ευελπιστούμε να ακολουθήσουμε ακόμα πάρα πολλές. Σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε κοντά μας τον Ζήση Κοτιώνη, αξιόλογο συνάδελφο και καθηγητή, ο οποίος θα μας μιλήσει για έργα εδάφους. Ο Ζήσης Κοτιώνης είναι διδάκτορ αρχιτέκτων, καθηγητής στο τμήμα αρχιτεκτών του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Είναι συγγραφέας πολλών βιβλίων, θεωρίας και ερμηνείας του τοπίου και της αρχιτεκτονικής. Διατηρεί γραφείο αρχιτεκτονικών μελετών στην Αθήνα και το Βόλο. Μελέτες και έργα του έχουν διακριθεί, δημοσιευθεί και εκτεθεί τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Αθήνα, Μαδρίτη, Βαρκελόνη, Βενετία, Κρακοβία, Σάο Πάολο κτλ. Το 2010 ήταν εκπρόσωπος του ελληνικού περιφέρου στην Biennale της Βενετίας. Εμείς, σαν τοπικός σύλλογος αρχιτεκτών Λάρισας, είχαμε την τιμή πριν 4 χρόνια να τον έχουμε μαζί μας σε μια εκδήλωση που έγινε στο Πετούλι, σε τιμή του Δημήτρη του Πικιώνη. Ο τίτλος του έργου του τότε ήταν «Σκέψεις για τις υπαίθριες πρακτικές της κατοικίας, τι μπορούμε να κάνουμε στο δάσος». Κύριε Κοτιώνη, τι μπορούμε να κάνουμε στο έργο. Ευχαριστούμε πολύ. Ακούτε? Ωραία. Πρόεδρε, ευχαριστώ πολύ και ευχαριστώ για την ενεργοποίηση αυτής της ανάμεσης και τον τίτλο που δεν θα θυμόμουν να ρώταγες γιατί δεν θα θυμόμουν, αλλά παρόλα αυτά όντως είναι μια πάσα καλή, γιατί από το δάφος θα περάσουμε στο έδαφος σε μια συνέχεια, δηλαδή είναι ζητούμενη μια συνέχεια στη σκέψη, καθώς κανείς είτε ασχολείται θεωρητικά με κάτι, είτε πρακτικά, είναι ζητούμενο να μεταβαίνει η σκέψη από το ένα βήμα στο άλλο και με τη λύση του πάνω και έτσι όπως θα συνεχίσουμε αυτή την προηγούμενη συζήτηση. Και να ευχαριστήσω. Να τώρα καλύτερα. Ωραία. Κατά λάθος γίνονται τα σωστά πράγματα. Το πάτησα. Λέω ότι νομίζω ότι να πω ότι αυτή η πρωτοβουλία να βρίσκομαι εδώ, πέρα από το ότι βρίσκομαι εγώ εδώ, είναι μια πρωτοβουλία που νομίζω ότι σημαίνει και το ότι έρχεται λίγο και το τμήμα αρχιτεκτών του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας μαζί. Όχι ότι διεκδικώ να μονοπολίσω την εκπροσώπησή του, αλλά είναι ένα άνοιγμα το οποίο έπρεπε να είχαμε κάνει εδώ και πολύ καιρό. Δηλαδή, πριν λίγα χρόνια θα λέγαμε με μια σχολή στο Βόλο αρχιτεκτονικής, που πολλοί φίλοι στο κοινό έχουν υπάρξει φοιτητές και τώρα είμαστε συνάδελφοι, έχουν περάσει από εκεί, στο προπτυχιακό ή από το προπτυχιακό ή από το μεταπτυχιακό. Λέω λοιπόν ότι υπάρχει ένας δυναμικός πόλος εκεί. Από την άλλη μεριά είναι μια, νομίζω με όρους ελληνικούς, μια δυναμική κοινότητα και μια δυναμική πόλη η Λάρισα. Και έχουμε αφήσει αυτή τη σχέση σε εμβριακό επίπεδο. Θα έλεγα το ίδιο και για τη σχέση του Πανεπιστημίου και του Τμήματος Αρχιτεκτών με το Δήμο Βόλου, αν και εκεί πάντα προσπαθούμε να κάνουμε ορισμένα πράγματα. Ας πούμε λοιπόν ότι η σημερινή μας παρουσίαση και η σημερινή μας συζήτηση είναι εγγράφεται μέσα σε μια διαπροκτική ενεργοποίηση αυτής της σχέσης σε ό,τι επίπεδο μπορέσουμε να την κάνουμε. Ναι. Φεύγει αυτό, ναι. Να το κρατάω, να το πάρω καλίτσα. Ωραία. Λοιπόν, τώρα, γιατί θα σας κακοφαίνεται ότι είναι ίσως και ο τίτλος στα αγγλικά, ο τίτλος της παρουσίασης, παρόλα αυτά είναι στα αγγλικά σχεδόν εξ ανάγκης, υπό την έννοια του ότι έχοντας επιλέξει να χαρακτηρίσω κάποιες δουλειές που θα δείτε απόψε με τον όρο ή με τον τίτλο Groundworks, είναι μια επιλογή που δεν θα μπορούσε να γίνει αντιληπτή αν χρησιμοποιείται η αντίστοιχη ελληνική λέξη. Δηλαδή, Groundworks τι είναι? Είναι τα έργα εδάφους, είναι τα έργα της θεμελίωσης, τα σκαψίματα, εκεί όπου ξεκινάει να ανεγερθεί
οίκημα μέσα στο περιβάλλον ή μέσα στην πόλη. Χρησιμοποιώ όμως τον όρο groundworks που είναι αμετάφραστος. Είναι αμετάφραστος κυρίως ως προς το διπλό νόημα που φέρει στα αγγλικά. Δηλαδή, υπάρχει το πραγματολογικό δεδομένο, δηλαδή τα χώματα, τα σκαψίματα. Αυτό είναι η κυριολεκτική ερμηνεία των έργων εδάφους, αλλά η λέξη groundworks, που είναι η ίδια στα αγγλικά, ή Grundwerke στα γερμανικά, εμπεριέχει μέσα της ένα στοιχείο που είναι πολύ ενδιαφέρον και που είναι το μεταφορικό νόημα. Δηλαδή, έργα εδάφους, groundworks μάλλον, λένε οι Άγγλοι τα έργα ή τις σκέψεις ή τις μελέτες που προετοιμάζουν κάτι. Δηλαδή, το groundwork δεν είναι μόνο μια θεμελίωση, αλλά είναι το στρατήγημα, είναι εκεί από όπου, δηλαδή το έδαφος, το μεταφορικό έδαφος που δημιουργείται για να πέσει επάνω του, να σταθεί επάνω του, να στηθεί επάνω του μια ιδέα. Επομένως, κατά κάποιο τρόπο, αυτά που θα σας δείξω, θέλω να πιστεύω ότι δεν είναι μόνο έργα επί του εδάφους, αλλά είναι και έργα τα οποία, τουλάχιστον αυτό είναι μια εσωτερική επιθυμία που υπάρχει στη σκέψη για να γίνουν αυτά, τα οποία μπορούν να έχουν έναν παραδειγματικό χαρακτήρα, όχι με την έννοια την αξιακή, να είναι σπουδαία έργα, παραδειγματικό με την έννοια του ότι μπορεί να εμπεριέχει μια σκέψη η οποία έχει κάποια αξία πέρα από τα όρια του συγκεκριμένου έργου αυτού που γίνεται καθεαυτού. Δηλαδή, να υπάρχει μια μήτρα, μια μητρική σκέψη που φτιάχνει ένα πράγμα και η οποία πέρα από αυτό το πράγμα που βλέπουμε στην εικόνα μπορεί να φτιάξει και άλλα πράγματα και να προετοιμάζει επόμενες σκέψεις. Επίσης, ένα δεύτερο θέμα που, ή μάλλον, ας πάμε να δούμε μια εικόνα για να το... θα δείτε δύο εικόνες, αυτήν και την επόμενη. Αυτό θεωρήστε ότι είναι μια εμβληματική εικόνα που λέει αυτό που θέλω να σας μεταδώσω. Μιλάει για αυτό που θέλω να σας μεταδώσω, δηλαδή τα έργα επί του εδάφους. Και μάλιστα την έχω διαλέξει εν ώψη της σημερινής μας συνάντησης. Είναι μια φωτογραφία του φωτογράφου του Λέξιου από το Θεσσαλικό κάμπο και είναι μια, από τη δεκαετία του 50, όχι τον κάμπο, από τις παρυφές του Θεσσαλικού κάμπου. Και είναι μια φωτογραφία από τη δεκαετία του 50 ενός τοπίου ή μιας κατάστασης τοπίου που σήμερα είναι πάρα πολύ δύσκολο να τη δει κανείς. Γιατί είναι δύσκολο, διότι εδώ το έδαφος, αυτό το ημιορεινό, το ελαφράς κλίσης έδαφος, έχει οργανωθεί με αυτές τις γνωστές πεζούλες, τις ξερολιθιές, τις πεζούλες, οι οποίες συγκρατούν το έδαφος και έτσι επιτρέπουν να συγκρατηθεί το χώμα και να δημιουργούνται αυτά τα ταβάνια, αυτές οι επίπεδες πλαγιές, τα χωράφια, για να γίνει καλλιεργήσιμο. Αν οι πέτρες υποχωρήσουν από το νερό και δεν υπάρχει κάποιος να τις συντηρήσει, πολλοί από εσάς θα ξέρετε και καλύτερα από μένα, τότε μοιραία, χρόνο με τον χρόνο, το έργο καταραίει. Είναι ένα έργο δηλαδή που χρειάζεται το ανθρώπινο σώμα, τη συμμετοχή του ανθρώπινου σώματος, συνέχεια σε όλη τη διάρκεια του χρόνου, για να μπορεί να συντηρείται. Η ανθρώπινη εργασία επάνω στις πέτρες και οι ίδιες οι πέτρες εκτισμένες, μόνο αν υπάρχουν και αυτές και οι δύο μαζί, τότε μπορεί το χώμα να κρατηθεί. Και να έχουμε αυτά τα τοπία των χωραφιών, τα οποία δεν βλέπουμε πια και ίσως όχι από την περιοχή της Θεσσαλίας, από άλλες περιοχές της Ελλάδας, όπως είναι οι Κυκλάδες. Εκεί μπορεί κανείς πιο δραματικά σε διάφορα τοπία να δει πώς έχουν καταπέσει και εξαφανιστεί οι πεζούλες και έχουν μετατραπεί τα εδάφια από καλλιεργήσιμα σε ερειπιώδη, σε έρημα. Είναι το γνωστό φαινόμενο της ερημοποίησης. Σας το δείχνω όμως αυτό τη διαφάνεια και για ένα άλλο λόγο. Γιατί θέλω να μεταφέρω την ιδέα ότι στην εποχή που ζούμε και ίσως και από την αρχαιότατη εποχή, η φύση και το τοπίο δεν νοούνται χωρίς την ανθρώπινη παρουσία μέσα σε αυτό. Δηλαδή, αυτό που βλέπουμε τι είναι, είναι μια φυσική εικόνα, είναι μια εικόνα φύσης ή μια εικόνα τεχνικής επέμβασης στη φύση. Είναι και τα δύο. Είναι ένα ανθρωπογενές τοπίο και βεβαίως με την ένταση του πολιτισμού και της τεχνικής που υπάρχει οικουμενικά πλέον, αντιλαμβάνεται κανείς ότι το σύνολο της γης είναι ένα πάρκο, ένας χώρος, ο οποίος ακόμα και στις πιο άγριες πλευρές, στους ωκεανούς όπου τρυπιέται από τα μηχανήματα εξόρυξης πετρελαίου και παντού είναι
το ανθρώπινο ίχνος αποτυπωμένο στη μορφή του κόσμου, του τοπίου. Το λέω αυτό γιατί η επόμενη εικόνα, ενώ μοιάζει να είναι αντιθετική με την προηγούμενη, είναι μια Google εικόνα από το λεκανοπέδιο της Αθήνας, που το λεκανοπέδιο, όπως ξέρετε, έχει ξεχυθεί πέρα από τα όρια των τριών βουνών. Βλέπουμε αριστερά το Μητό, δεξιά μάλλον όπως βλέπετε. Λέω λοιπόν ότι ο Μισελ Σέρ το ονομάζει αυτό την εκτεταμένη οικοδομική πλάκα που καταλαμβάνει την οικουμένη. Δηλαδή αυτό το χτίσιμο που μετατρέπεται σε μια πλάκα και είναι σχεδόν σαν ένα γεωλογικό φαινόμενο. Δηλαδή ψηλά από το Google ή από το αεροπλάνο, δεν έχουμε αυτή την εικόνα γιατί είμαστε σχετικά χαμηλά, αλλά η εικόνα από το Google είναι ότι κατά κάποιο τρόπο είναι σαν ένα σβηστολιθικό πέτρωμα και όμως είναι μια πόλη. Η σχέση λοιπόν ανάμεσα σε αυτό και αυτό είναι ότι έχουμε την αποκατάσταση μιας συνολικής εικόνας ενός τοπίου, το οποίο είναι ανθρωπογενές στη βάση του. Υπάρχει μια πολύ ενδιαφέρουσα ιδέα που μας μεταφέρει ο φιλόσοφος ο Μάρτιν Χάιντεγκερ από τη δεκαετία του 40, όπου έχει κάνει μια φιλοσοφική αναγωγή σε μια απλή λεκτική παρατήρηση. Η παρατήρηση είναι πάνω στη λέξη κτίζιν ή τη λέξη στα γερμανικά bauen, την αντίστοιχη οικοδομή κτίζιν, και λέει, ψάχνοντας την ετυμολογία και την αρχαία σημασία αυτής της λέξης, του bauen, που στα ελληνικά είναι κτίζιν και έχει την ίδια αρχαία ρίζα όπως έχει και στην γερμανική, ψάχνοντας τη λοιπόν βρήκε ότι σημαίνει δύο πράγματα. Bauen σημαίνει το να χτίζεις οικοδομές και bauen σημαίνει το να καλλιεργείς. Στη ρίζα αυτής της λέξης υπάρχουν και οι δύο έννοιες εξίσου δυνατές. Δηλαδή, το να καλλιεργείς το χωράφι σου είναι ένα είδος bauen, ένα είδος κτίζιν. Και το να σηκώνεις ένα σπίτι είναι επίσης ένα bauen με την έννοια της οικοδομής. Νομίζω ότι με έναν δραματικό τρόπο, έτσι καθώς επικίζεται ο πλανήτης και οι περιοχές μας, ο Θεσσαλικός κάμπος είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτού και δεν θα ήθελα να σκεφτόμαστε με τους όρους της κρίσης όπου ο ρυθμός της οικοδομικής ανάπτυξης έχει ανασχεθεί, αλλά σε μεγαλύτερη κλίμακα χρόνου μπορεί να αντιληφθεί κανείς ότι έχουμε αυτά τα τοπία, ας πούμε στην περιφέρεια της Λάρισσας για παράδειγμα, τα τοπία τα οποία είναι ημιαστικά, είναι τα τοπία της εξάπλωσης της πόλης, που καταργούνται τα όρια ανάμεσα σε αυτό που λέγεται αμιγώς υπαίθριο ή αγροτικό, γεωργικό και αμιγώς αστικό. Και προβλέπεται ότι ο τρόπος που αναπτύσσεται ο τεχνικός πολιτισμός για το μέλλον δεν θα αλλάξει αυτό το πράγμα, δηλαδή μια πλήρη αστικοποίηση της υπαίθρου και άρα μια καινούργια έννοια του εδάφους, το οποίο είναι ένα έδαφος οικοδομικό, είτε μιλάμε για μια εξοχή, για μια έκταση ανάμεσα στη Λάρισα και το Νέο Περιβόλι, για παράδειγμα, είτε μιλάμε για μια απόσταση ανάμεσα σε δύο γειτονιές της Αθήνας. Αυτή η έκταση, αυτό το έδαφος που είναι ταυτόχρονα αστικό και ταυτόχρονα φυσικό κατά κάποιο τρόπο, είναι προς έρευνα μέσα από τα μέσα, τα εργαλεία που μας διαθέτει η αρχιτεκτονική, η σκέψη, η αρχιτεκτονική και η πράξη. Για έναν πολύ διαφορετικό λόγο από αυτόν που έρχομαι τώρα να σας μιλήσω σήμερα, αλλά με μεγάλη συνάφεια με αυτά που λέμε, κατασκεύασα μια πολύ απλή κλασματική παράσταση, στην οποία προσπαθώ να απεικονίσω μια εξίσου απλή ιδέα που έχει να κάνει, επειδή μιλάμε για το έδαφος και προσπαθούμε προσπαθώ να σας μεταφέρω έναν τρόπο για να εννοήσουμε το έδαφος στη σημερινή μας συζήτηση, καθώς μετά θα δούμε και κάποιες εδαφικές προτάσεις. Έκανα λοιπόν αυτό το κλάσμα για να παραστήσω μια ιδέα για το έδαφος που ήδη έχω αρχίσει να σας τη λέω και θα σας την πω και λίγο ακόμα. Αυτή η ιδέα ονομάζει, το γράφει πάνω, ονομάζει το έδαφος, προσδίδει αυτό το μόνιμο χαρακτηριστικό του παχαίως εδάφους. Δηλαδή το έδαφος, έτσι όπως θα ήθελα να το συζητάμε σήμερα, δεν είναι μια επιφάνεια η οποία χωρίζει ένα σκοτεινό πράγμα κάτω και απρόσβατο και μια αιθρία από πάνω. Δεν είναι ένα λεπτό, ας το πούμε, ένα λεπτό φιλμ, ή ένα επίπεδο το οποίο διαχωρίζει δύο διαφορετικά πράγματα. Το έδαφος έχει μια οντότητα καθ' ύψος, και επειδή είμαστε περισσότεροι αρχιτέκτονες, φαντάζομαι εδώ, μπορούμε να το αντιληφθούμε ότι είναι μια σκέψη σε τομή αυτό το κλάσμα, είναι μια τομή του εδάφους, όπου σε αυτή την έννοια του εδάφους συμπεριλαμβάνεται τόσο αυτό που βρίσκεται από κάτω, όσο αυτό που βρίσκεται πάνω στο έδαφος και όσο
όσο δε και αυτό που υπέρχεται του εδάφους. Αυτό λοιπόν το κλάσμα αποτελείται από τρεις όρους, θα σας πω πολύ γρήγορα. Το A είναι αυτό το etheric, είναι ο ethir, είναι δηλαδή, δεν είναι ακριβώς, θα σας πω, είναι ο αέρας, αλλά ο αέρας όχι μόνο σαν ένα φυσικό γεγονός, αλλά και σαν ένα τεχνολογικό γεγονός. Δηλαδή ο αέρας, σαν με την ιδιότητα που έχει, μέσα σε αυτόν να μεταφέρει την πληροφορία βασικά. Επομένως, υπερίπτωται από εμάς όχι μόνο ο ουρανός, υπέρχεται μάλλον ημών, όχι μόνο ο ουρανός, η υγρασία, τα μόρια του οξυγόνου και του αζότου, αλλά μέσα σε αυτό το συμπίλημα, σε αυτό το μείγμα, υπάρχει και όλη η εντατική και όλο και περισσότερο εντυνόμενη μετάδοση πληροφορίας. Αλλά δεν υπάρχει μόνο αυτή. Υπάρχει κάτι που ένας Γάλλος φιλόσοφος πριν μερικά χρόνια ονόμασε αποεδαφικοποίηση. Για όποιον ενδιαφέρεται, deteriorization. Ο Ντελέζ λέει ότι η σύγχρονη πολιτική μας συνθήκη σε οικουμενική κλίμακα είναι τέτοια, έτσι ώστε, και το ξέρουμε όλοι, είναι μια απλή κουβέντα, ίσως όταν το είχε πει να ήταν πιο πρωτότυπο και ενδιαφέρον, αλλά παραμένει να είναι ενισχύει αυτό. Είπε λοιπόν ότι υπέρκειται ημών, ή μάλλον να το πω αλλιώς, ότι οι οικονομικές σχέσεις και οι σχέσεις εξουσίας που αναπτύσσονται μέσα στην ανθρώπινη δραστηριότητα, μέσα στα κράτη και ανάμεσα στα κράτη, διαρκώς τείνει να αποσχιστεί από εντοπιότητες, από συγκεκριμένες δεδομένες κοιλίδες εδάφους και αποεδαφικοποιείται και κινείται σε αυτό το χώρο, σε αυτό το εθέρα που σας λέω, σε αυτό το A, λίγο πάνω από το έδαφος, αλλά ορίζει τις τύχες της εδαφικής δραστηριότητας. Αυτή η αποεδαφικοποίηση μπορεί να την καταλάβετε, για παράδειγμα, να την καταλάβουμε όλοι, δηλαδή είναι πολύ απλό. Πώς αντιλαμβανόμασταν τον εαυτό μας οι Έλληνες ως πολιτικό υποκείμενο πριν από 20 χρόνια και πώς αντιλαμβανόμαστε τώρα. Πόσο είχαμε μια αίσθηση ότι, για παράδειγμα, το κοινοβούλιο, ας πούμε, είναι μια έδρα λήψης αποφάσεων όσον αφορά τη μοίρα μας, ημών ως πολιτών αυτής της χώρας, και πώς τώρα ξαφνικά με διάφορες τούμπες που γίνονται αντιλαμβανόμαστε ότι ένας εδαφικός προσδιορισμός, πολύ σημαντικός, στο κέντρο μιας πόλης όπως είναι η Αθήνα, στην πιο σημαντική πλατεία, το πιο σημαντικό κτίριο, αυτός λοιπόν ο εδαφικός προσδιορισμός, όλη αυτή τη σημασία και το συμβολισμό που είχε για τα πόσα χρόνια λειτουργεί ο θεσμός αυτό, την έχει χάσει. Διότι οι αποφάσεις περνάνε πάνω από αυτό. Επομένως, περιγράφω με αυτόν τον όρο επάνω, αυτό το εθέριο στοιχείο που είναι ταυτόχρονα ο ουρανός, αλλά και όλος αυτός ο πληροφοριακός ουρανός που ορίζει σχέσεις εξουσίας και διατάσσει τους ανθρώπους μεταξύ τους, σε ιεραρχίες κτλ. Αυτός ο παράγοντας B, και δεν θα σας κουράσω πολύ ακόμα, είναι αυτό που είναι πάνω στο έδαφος, το B είναι το bodily, είναι το σωματικό, και σε αυτό μέσα θα έβαζα σε αυτόν τον όρο, θα συμπεριλάμβανα τόσο τα κτίρια, τα σώματα, τα ανθρώπινα σώματα και τη δραστηριότητα σωμάτων, κτηρίων, ζώων, αυτοκινήτων, όλο αυτό δηλαδή το ενεργό, το σωματικό στοιχείο. Το να αντιλαμβανόμαστε το κτίριο σαν σώμα, αλλά και το σώμα σαν ένα είδος ενός ζωντανού οικοδομήματος είναι κάτι που διαπερνά τη σκέψη και στα υπόλοιπα που θα σας πω. Τώρα, κάτω από την μεγάλη γραμμή του κλάσματος υπάρχει αυτό το σε, το οποίο δεν είναι το υπέδαφος. Σε το ονομάζω επειδή είναι η έννοια του common, τα commons, τα κοινά. Είναι μια έννοια η οποία συζητείται πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια, τόσο στην αρχιτεκτονική, δηλαδή τα κοινά είναι αυτές οι φυσικές οντότητες, οι οποίες δεν είναι πέραν της σφαίρας του ιδιωτικού ή του δημόσιου. Δηλαδή, για παράδειγμα, αν έχουμε ένα υδροφόρο ορίζοντα, κάτω από τα πόδια μας υπάρχει ένα νερό, το οποίο εν τέλει είναι καταρχήν το νερό που υπάρχει του υδροφόρου ορίζοντα κάτω από τα πόδια μας, καταρχήν είναι κάτι το οποίο είναι κοινό, ανήκει σε όλους. Είναι πέραν και μετά υπάρχει μια διαδικασία όπου με κάποιο τρόπο αυτό γίνεται ιδιοποιήσιμο. Η ενέργεια λοιπόν, η φυσική πόρη, όλα αυτά είναι τα κοινά, τα οποία είναι το υπόβαθρο της δραστηριότητάς μας και βρίσκονται και κυριολεκτικά
κυριολεκτικά κάτω από το έδαφος και μεταφορικά είναι το υπόβαθρο πάνω στο οποίο πατάει ο τεχνικός πολιτισμός. Αυτό λοιπόν είναι μια ενοιολογική συγκρότηση που μας λέει πώς θα μπορούσαμε να εννοήσουμε το έδαφος όχι σαν ένα πραγματολογικό δεδομένο, ένα ξερό γεγονός που μας το μεταφέρει η εικόνα, ας πούμε, ενός κάμπου, αλλά είναι το έδαφος είναι ένα περιέχον το οποίο έχει μέσα του ιδεολογίες, νοήματα, σχέσεις μεταξύ των ανθρώπων και σχέσεις ανάμεσα των ανθρώπων και την ηλική συγκρότηση του πολιτισμού. Τώρα, δεν θυμάμαι πόσα είναι 6-7 project που θα σας δείξω. Είναι 2 αμιγώς αρχιτεκτονικά και κάποια που δεν είναι αμιγώς αρχιτεκτονικά, τα οποία όμως εγώ θεωρώ ότι είναι αρχιτεκτονική. Και είναι project τα οποία έχουν γίνει τα τελευταία 3 χρόνια. Είναι κάποια από τις δραστηριότητες που έχουμε αναπτύξει εγώ με τους συνεργάτες μου και είναι και κάποιοι συνεργάτες εδώ, θα αναφερθώ στη συνέχεια, που έχουμε μοιραστεί την χαρά να φτιάξουμε ορισμένα πράγματα. Λέω λοιπόν ότι όλα τα έργα τα βάζω μέσα σε μια κοινή προβληματική γύρω από το έδαφος, την πολιτική, την κοινωνική, την γεωλογική, την ανθρωπολογική διάσταση του εδάφους, έτσι όπως προσπάθησα να την περιγράψω πολύ γρήγορα. Και τα βάζω σκοπίμως, δηλαδή θα μπορούσα να είναι πιο αμιγώς, να σας δείξω αμιγώς αρχιτεκτονικά project, αλλά προτίμησα να σας δείξω ένα μείγμα αρχιτεκτονικών με κάποια project που εγώ τα θεωρώ ότι είναι αρχιτεκτονική, αλλά θέλω να σας πείσω και εσάς γι' αυτό και γι' αυτό τα παρουσιάζω. Και σπέβδω από τώρα να ξεκαθαρίσω τι θέλω να πω. Ας πούμε, θεωρούμε ότι είναι στην απόλυτη δικαιοδοσία της αρχιτεκτονικής το να σχεδιάζει, να μελετά, να παρακολουθεί, να επιβλέπει, να πραγματοποιεί ένα αρχιτεκτονικό έργο, μια κατοικία για παράδειγμα. Ο σκοπός αυτής της δραστηριότητας της ανθρώπινης, που είναι ο σχεδιασμός, η παρακολούθηση, η ανάπτυξη σχέσεων ανάμεσα σε πελάτες και σχεδιαστές κτλ. Όλη αυτή η δραστηριότητα, ενώ εμφανίζεται κατά κάποιο τρόπο ότι προσβλέπει στη δημιουργία ενός κελύφους, ενός νεκρού πράγματος που είναι μπετά, τούβλα, τζάμια, ό,τι μπορεί να φανταστεί, σίδερα, ενώ λοιπόν μοιάζει να είναι αυτό ο σκοπός όλης αυτής της συνέργειας, ο σκοπός δεν είναι αυτός. Ο σκοπός είναι πώς το κέλυφος, αυτό που περιγράφω, το υλικό, θα οργανώσει μια ζωή μέσα στο σπίτι. Δηλαδή το σπίτι το φτιάχνουμε για να ζούμε μέσα, δεν το φτιάχνουμε ούτε για να το βλέπουμε, γιατί αλλιώς θα ήμασταν γλύπτες. Έτσι, αν ήταν μόνο για να φαίνεται ένα σπίτι, θα ήμασταν γλύπτες, δεν θα ήμασταν αρχιτέκτονες. Αλλά φτιάχνεται για το ιδιαίτερο αυτό σημαντικό γεγονός που θα συμβεί μέσα στο κέλυφος που φτιάχνουμε. Αν λοιπόν ο αρχιτέκτονας ή η αρχιτεκτόνισσα έχει σαν σκοπό μέσα από το σχεδιασμό να προσφέρει ένα διάγραμμα ζωής μέσα σε χώρο, δραστηριότητας μέσα στο χώρο, τότε γιατί να μην σκεφτούμε, εφόσον αυτός είναι ο σκοπός, ότι οποιαδήποτε ενέργεια κάποιων λογικών ατόμων που με μια συγκροτημένη σκέψη και μια βούληση προς τα πράγματα οργανώνουν κάτι που αφορά την κατοίκηση, γιατί να μην το θεωρήσουμε αυτό ότι είναι μια αρχιτεκτονική πρακτική. Μπορεί να θεωρήσετε ότι είναι κάπως ρητορικός ο τρόπος που το θέτω, αλλά νομίζω ότι υπάρχει πολύ ψωμί και σε αυτή την ιδέα, στην ιδέα ότι οι δικαιοδοσίες της αρχιτεκτονικής οφείλουν να διανοιχθούν, να ξεπεράσουν τα όρια, τα στενά του σχεδιασμού κτηρίων, δηλαδή απολιθωμένων με την έννοια την κυριολεκτική, δηλαδή συγκροτήσεων της ύλης, και να περάσουμε, η αρχιτεκτονική λέω λοιπόν, ως σκέψη, ως πρακτική, να περάσει στις οργανώσεις, σε κάθε είδους οργάνωση της ανθρώπινης ζωής μέσα ή έξω από αυτά τα κελύφη. Που σημαίνει, για να σας δώσω και εικόνες αυτού, ότι πιθανόν μια επιτέλεση, μια performance, μια δραστηριότητα όπως το να φτιάξει κανείς ένα μεγάλο γεύμα δημόσιο, για παράδειγμα, ή μια άλλη επιτέλεση όπως το να καλέσει κάποιους κατοίκους για να συζητήσουν ένα θέμα που αφορά το χώρο και τη ζωή τους, ότι και αυτά θα τα έλεγα εγώ ότι είναι πράξεις αρχιτεκτονικής με την ίδια ένταση που θα έλεγα ότι είναι πράξη αρχιτεκτονικής το να κάνει κανείς ένα αρχιτεκτονικό διαγωνισμό για μια πλατεία.
Και έτσι μπαίνω σε αυτή τη διευρυμένη έννοια της αρχιτεκτονικής πράξης να σας περιγράψω μερικές που έχουμε κάνει τα τελευταία 3 χρόνια. Και ξεκινώ από την εικόνα αυτή, δυστυχώς υπάρχει μια απόσταση ανάμεσα σε αυτό που βλέπω εγώ και αυτό που βλέπετε εσείς, αλλά βλέπετε μια διαγράμμιση. Εδώ είναι μια εικόνα της. Αυτό είναι ένα project του 2009 και του 10, του 9 βασικά, ή μάλλον που έχει καταγωγή αρκετά παλαιότερα, αλλά το 9 πήρε μια οριστική μορφή. Και ήταν μια πρόταση που είχαμε κάνει για την μετατροπή του νότιου κομματιού του όρους Ημιτός στην Αθήνα σε μητροπολιτικό πάρκο με αστικές καλλιέργειες για την Αθήνα. Την εποχή που υπήρχε η σκέψη για αυτό το project, δηλαδή χοντρικά ο Ημιτός. Επανέρχομαι λοιπόν σε αυτή την ιδέα που σας έλεγα πριν και με τις πεζούλες. Ο Ημιτός είναι ένα βουνό που κάποτε είχε χώμα και καλλιεργείτο, αλλά φαντάζομαι από τις αρχές του προηγούμενου αιώνα υπήρξε μια διαδικασία ριζικής αποψήλωσης και μετατροπής του σε ένα βράχο εν είδη των βράχων, σαν τους βράχους που βλέπουμε στις Κυκλάδες, που είναι η εξέλιξη γεωγραφική του Ημιτού προς το νότο, προς την θάλασσα του Αιγαίου. Η ιδέα λοιπόν εδώ ήταν ότι αν μπορούσαμε να επαναφέρουμε τις αρχαίες τεχνικές της δημιουργίας ξερολιθιών σε γεωγραφική κλίμακα, έτσι όπως γινόταν, σε πολύ μεγάλη κλίμακα, και να μετατραπεί το βουνό αυτό όχι πλέον σε ένα πάρκο όπως είναι το εθνικό πάρκο, ο εθνικός κήπος στην Αθήνα ή όπως είναι το πάρκο του Ποινιού εδώ, αλλά σε ένα λειτουργικό πάρκο, δηλαδή σε έναν χώρο που θα μπορούσαν να διαμορφωθούν καλλιέργειες, αστικές καλλιέργειες. Βεβαίως, από τότε που πρωτοσχεδιάστηκε αυτό, έχει κυλήσει πολύ νερό στα βλάκια και έχουν γίνει πολλά projects στην Ευρώπη κυρίως, όπου φέρνουν αυτό το θέμα των αστικών καλλιεργειών σε μεγάλη κλίμακα. Αλλά απλώς ήθελα να σας δείξω, αυτό το project είναι ένα θεωρητικό project, ένα project που περιγράφει προθέσεις και δυνατότητες και δεν σχεδιάζει συγκεκριμένες λύσεις. Έτσι. Είναι η περιγραφή ενός στρατηγήματος. Το 2009 λοιπόν μου δόθηκε ευκαιρία να συμμετάσχω σε μια έκθεση που έκανε το Εθνικό Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης στην Αθήνα, για όσους ξέρουν, στο πολύ ωραίο κτίριο του Δεσποτόπουλου, στο Οδείο Αθηνών, και εδώ βλέπετε τη στοά του Οδείου. Το Οδείο, με κάποιο τρόπο, αν το σκεφτεί κανείς, στη μεγαλοκλίμακα της Αθήνας, είναι διατεταγμένο σχεδόν παράλληλα με το βουνό με τον Ημιτό, τυχαία, με τον ορεινό όγκο του Ημιτού. Και έφτιαξα εγώ αυτή τη μακέτα, την ενιολογική μακέτα, που αποτελείται από τσιμεντόλιθους. Και αυτούς τους τσιμεντόλιθους τους έστησα μια συγκεκριμένη δομή, εν είδη βουνού, σε εισαγωγικά, μια αναπαράσταση λοιπόν του βουνού. Και στις τρύπες των τσιμεντόλιθων φυτέψαμε πολύ μικρά κυπαρισάκια, ένα ειδικό είδος, σαν μια μακέτα, ή μάλλον αυτό το καλλιτεχνικό προϊόν, ας το πούμε, είναι μια μακέτα χωρίς κλίμακα της ιδέας για τη μετατροπή του Ημιτού σε μητροπολιτικό πάρκο αστικών καλλιεργειών, και βεβαίως καταλαβαίνετε τις συμβολικές σχέσεις ότι μέσα στους τσιμεντόλιθους φυτεύουμε τα κυπαρισάκια, για να το δείξουμε αυτό. Σας θυμίζω αυτό που σας είπα πριν, αυτή τη ρίση του Χάιντεγκερ που λέει ότι το κτίζιν, το αρχαίο κτίζιν, είναι και το καλλιεργήν και το οικοδομήν, και το να καλλιεργείς και το να κτίζεις. Και γι' αυτό ακριβώς γίνεται η χρήση του τσιμεντόλιθου, που μετά γίνεται και έμμονη ιδέα, όπως θα δείτε λίγο παρακάτω. Αυτό είναι ένα σπίτι που έχουμε κάνει μια ομάδα συνεργασίας, που οι δύο φίλοι, νομίζω ο Νίκος ο Πλατσάς και η Κατερίνα εδώ, είναι, όχι. Είχαν έρθει, τώρα μπορεί να μείνουν μέσα. Λοιπόν, είναι μια πρόταση που πραγματοποιήθηκε, είχαμε την τύχη να πραγματοποιηθεί στην Άξο, νομίζω το 2012 το ολοκληρώσαμε. Είναι το σπίτι αυτό, το σπίτι στην νότιο-δυτική πλευρά του νησιού, σε ένα ύψος περίπου 100 μέτρα από τη θάλασσα, 150. Και αυτό το σπίτι σας το δείχνω σαν συνέχεια αυτό το συλλογισμό που σας είπα πριν για την αρχιτεκτονική ως εδαφική συγκρότηση ή με άλλους όρους ως οργάνωση, την αρχιτεκτονική θα φανταστούμε ως οργάνωση του παχαίου εδάφους που προσπαθούσα να σας εξηγήσω πριν. Θα δείτε πως
οι πεζούλες στην Γκαία, σε ένα σημείο που ακόμα στην Γκαία πριν λίγα χρόνια τουλάχιστον που έβγαλα τη φωτογραφία υπήρχαν ακόμα πεζούλες. Δηλαδή η ιδέα του αρχιτεκτονικό ερώτημα είναι, και είναι ένα αρχιτεκτονικό ερώτημα με πολύ γενική ισχύ στα ελληνικά πράγματα, πώς οργανώνεται η κατοικία ή ένα κτίριο γενικά σε ένα έδαφος όπως είναι το ελληνικό, που πολύ σπάνια, παρόλο που είμαστε στη Λάρισα, τολμώ να το πω αυτό, πολύ σπάνια είναι έδαφος οριζόντιο, είναι στο μεγαλύτερο μέρος της Ελλάδας είναι ένα έδαφος επικλινές και ειδικά στα σημεία όπου έχουμε αυτή την, να την πούμε έτσι, την αιγαιακή εξάπλωση, την οικιστική των τελευταίων 30 χρόνων. Το Αιγαίο είναι ορεινό και όχι μόνο το Αιγαίο και έτσι συνήθως, και επειδή ο χάρτης της Ελλάδας είναι διατεταγμένος με αυτόν τον συγκεκριμένο τρόπο ως προς τη Μεσημβρία και ως προς το βοριά που έρχεται από πίσω, έχουμε μια τυπική σχέση, ένα τυπικό πρόβλημα να λύσουμε εμείς οι αρχιτέκτονες που έχει να κάνει με το ότι χτίζουμε σε κλίση. Πολύ συχνά αυτή η κλίση, σας λέω λόγω του χάρτη της Ελλάδας, είναι μια κλίση στη Μεσημβρία που παίρνει άρα τον καλό προσανατολισμό, έχει από πίσω το βοριά και μπροστά τη θάλασσα. Αν δεν έχω δυστυχώς το χάρτη της Ελλάδας να σας δείξω πώς αυτό είναι σχεδόν ένα τυπικό παράδειγμα. Επομένως, αν θεωρήσουμε ότι η αρχιτεκτονική μας πράξη, το να φτιάξουμε ένα σπίτι, γενικά ένα κτίριο στο έδαφος, δεν είναι το να εισαγάγουμε ένα αντικείμενο το οποίο κάπου έχει σχεδιαστεί σε ένα εργαστήριο, να το πάρουμε λοιπόν, να το βάλουμε στην βαλίτσα και να πάμε να το ακουμπήσουμε εκεί, αλλά αν είναι μια αντίστροφη διαδικασία κατά την οποία προσπαθούμε να κατανοήσουμε την αρχιτεκτονική μας πράξη σαν μια επαναμορφοποίηση του εδάφους, τότε είναι πολύ συγκεκριμένες οι κινήσεις που μπορούμε να κάνουμε. Και αυτές τις κινήσεις ούτως ή άλλως τις κάνουμε. Δηλαδή, ούτως ή άλλως οποιοδήποτε σπίτι, με οποιοδήποτε τρόπο και αν σκεφτούμε, δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια διαμόρφωση του εδάφους. Το να το ξέρουμε όμως αυτό και να είμαστε συνειδητοί ως προς τη διαχείρισή του ως προβλήματος που θέτουμε εμείς στον εαυτό μας, τη σχέση ανάμεσα στην κατοικία και το έδαφος, νομίζω μπορεί να μας δώσει συγκεκριμένα αποτελέσματα. Μια πολύ κλασική λοιπόν αντιμετώπιση, και δεν ξέρω αν υπάρχει και άλλη, στη διαχείριση του είναι το να μετατρέψει κανείς αυτή την κατσαρή γραμμή της γης, όπως τη βλέπει στο σκίτσο, έτσι τυχαιότητα την γραμμή, την είδατε πριν στα βράχια, είναι αρκετά εμφατικό αυτό, να τη μετατρέψει, να τη γεωμετρικοποιήσει. Διότι όσα και λύθη και αν έχει φτιάξει η Ζάχα Χαντίπ και το εργαστήριό της οργανικά ή οργανοειδή ή παραμετρικά, αυτό που είναι βασανιστικό και δεν αλλάζει από ό,τι φαίνεται στην αρχιτεκτονική, είναι ότι το έδαφος, η αρχιτεκτονική ως διαμόρφωση εδάφους, είναι μια σταθερή, βρίσκεται σε μια σταθερή αναζήτηση, η οποία είναι μια αναζήτηση του πώς θα φτιάξουμε οριζόντια εδάφη. Τα εδάφη, όσο και τα κτίρια έχουν γίνει κουρμπαριστά, τα εδάφη και τα δάπεδα των κτιρίων δεν μπορεί παρά να είναι οριζόντια. Υπάρχουν και περιπτώσεις που είναι και κλειμμένα, αλλά πολύ χοντρικά δεν μπορεί παρά να είναι οριζόντια. Δεν θέλω να επεκταθώ πάνω σε αυτό, γιατί θα μπορούσε από αυτό να κάνει κανείς μια ολόκληρη κριτική σε αυτή τη διαδικασία του enveloping που γίνεται από αυτές τις οργανικές μορφές που συναντάνε το οριζόντιο. Απλώς θέλω να πω ότι σε αυτό το project ήμασταν αρκετά συνειδητοί, που έχει και μεγάλη κλίση το έδαφος, γύρω στο 30%, ως προς το ότι θέλαμε να φτιάξουμε κάποιες 2 ή 3 βασικές πλατφόρμες, κόβοντας τη γη με αυτόν τον τρόπο και πατώντας πάνω στη γη αυτές τις πλατφόρμες και εγγράφοντάς τις σε μια συνολική χειρονομία, η οποία εκφράζεται με αυτή τη γραμμή που βλέπετε εδώ. Δηλαδή, έχουμε το έδαφος, το οποίο τεχνικοποιείται, γεωμετρικοποιείται εδώ και μετά συνεχίζει έτσι, αλλά αυτή η γεωμετρικοποίηση τυχαίνει να συμβαδίζει με το ότι η άστατη γραμμή του εδάφους παίρνει στο τέλος μια οργάνωση γραμμική και κλειμμένη. Και βλέπετε εδώ ότι ο υπαίθριος χώρος, ο οποίος ήταν το κρίσιμο μέγεθος για μας, γιατί μια κατοικία διακοπών είναι μια κατοικία που οι άνθρωποι ζουν έξω. Λέω λοιπόν ότι ο βασικός χώρος που μας ενδιέφερε, όπως βλέπετε εδώ στην τομή, με το ανθρωπάκι αυτό που σηκώνει τα χέρια του, ήταν ο χώρος αυτού του εθρίου με την αρχαία ελιά και πάνω από αυτόν δημιουργήθηκε μια μπάρα με τις κοινόχρηστες χρήσεις και κάτω από αυτόν με τις χρήσεις των δωματίων. Αυτός ο χώρος λοιπόν που παίρνει και το νερό και από εκεί και πέρα
αυτή τη δομή, η οποία πατάει σε δύο μεγάλα σκαλιά και είναι κεκλειμένη, την διαπερνά μια σκάλα, η οποία έχει πολύ βαριά, έχει 3-10 πλάτος, και αυτή η σκάλα είναι ένα είδος διόδευσης διαμέσου του κτηρίου, περνάει από όλες τις καταστάσεις και ξανακαταλήγει με μια θέα προς τη θάλασσα. Θα το δείτε ίσως σε κάποιο επόμενο. Τώρα, βλέπετε ότι κατά κάποιο τρόπο αυτό είναι ένα κτίριο χωρίς όψεις. Καθώς είναι ακουμπισμένο σαν ένα ταψί επάνω στο απόκρημνο έδαφος, είναι ένα τυφλό κτίριο χωρίς όψεις και λειτουργεί σαν ένα είδος περιβόλου. Είναι ένας περίβολος κατά κάποιο τρόπο, ένας κεκλειμένος περίβολος, που θα μπορούσε μέσα να έχει ένα νεκροταφείο, ένα μαντρί ή οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή η βασική κίνηση του να περιγράψεις κάτι, μετά αυτό το κάτι μπορεί να είναι πολύ διαφορετικά πράγματα. Και εδώ έχετε πάλι μια συνολική ματιά. Με τον τρόπο αυτό λοιπόν, με την σχέση που δημιουργήσαμε ανάμεσα σε κάποια οριζόντια ταμπάνια και σε κάποιο κεκλειμένο επίπεδο από πάνω, με τον τρόπο αυτό αφενός προσπαθήσαμε να εγγράψουμε στο έδαφος όσο καλύτερα γινόταν το κτίριο, να εξαφανίσουμε αυτό το θέμα των όψεων. Αφετέρου μας δόθηκε ευκαιρία, όπως βλέπετε εδώ, να κάνουμε σε αυτά τα κεκλειμένα δώματα, να κάνουμε μια καλή επιχωμάτωση και να μπορούμε να έχουμε μια φύτευση, έτσι ώστε εν τέλει να συμβεί αυτό. Δηλαδή, σκεφτείτε το έδαφος, αυτό το κτίριο σαν έδαφος και σκεφτείτε το έδαφος το υπάρχον, απέναντι βλέπετε την Αντίπαρο, όσοι ξέρετε την άκρη για να προσανατολιστείτε περίπου που βρισκόμαστε. Όχι, με συγχωρείτε, την Πάρο βλέπετε. Λέω λοιπόν ότι θα σας προέτρεπα να σκεφτείτε τη σχέση ανάμεσα σε αυτή την οργάνωση των δωμάτων και σε αυτή την οργάνωση του εδάφους. Όπου και στα δύο έχουμε γεωμετρίες και στα δύο έχουμε μια τεχνικοποίηση. Στη μια περίπτωση έχουμε αυτές τις σειρές με τις καλαμιές, τις οποίες φτιάχνανε οι κυκλαδίτες για να μπορεί να γίνεται η καλλιέργεια προστατευμένη από τους βόρειους ανέμους. Στην άλλη περίπτωση έχουμε αυτές τις εγγραφές μιας στοιχειώδους φύτευσης στο δώμα, με ένα άλλο pattern, με ένα άλλο πρότυπο, με ένα άλλο μοντέλο γεωμετρικής οργάνωσης. Και αυτό μπορεί να θεωρήσει κανείς ότι είναι μια απάντηση στο ερώτημα του πώς, κάτω από βεβαίως ειδικές συνθήκες, του πώς μπορεί να υπάρξει μια χειρονομία σχεδιαστική που να θεωρεί το κτίριο σαν ένα είδος μορφοποίησης του εδάφους και τίποτα περισσότερο από αυτό. Τώρα, μιλώντας για το έδαφος, το ελληνικό έδαφος, φτάνουμε στο 2010, όπου μετά από διαγωνισμό μας ανατίθεται με τη Φίβη Γιαννήση, επίσης συνάδελφος στο τμήμα αρχιτεκτόνων του Πανεπιστημίου μας, της Θεσσαλίας μας ανατίθεται να εκπροσωπήσουμε την Ελλάδα σε αυτό το θεσμό. Είναι ένας πολύ σημαντικός θεσμός τόσο για την αρχιτεκτονική όσο και για την τέχνη. Η Biennale της Βενετίας, πολύ ίσως την έχετε επισκεφθεί. Εκπροσωπήσαμε λοιπόν το 10, που είναι αναδιετία, την Ελλάδα, διαμορφώνοντας το ελληνικό περίπτερο εκεί. Τώρα, το 2010 ήταν η εποχή που θυμάστε, δεν είναι και τόσο μακριά, όπου ακριβώς προσπαθούσαμε ακόμα να συνειδητοποιήσουμε τι μας έρχεται. Ζούσαμε συνεχώς αυτές τις πρωτόγνωρες εμπειρίες της κρίσης, όπου παθητικά, και όχι βέβαια πάντα παθητικά, αλλά σε κάθε περίπτωση ή παθητικά ή ενεργητικά αντιμετωπίζαμε πρωτοφανή φαινόμενα στη ζωή μας. Και σκεφτήκαμε ότι μια συμμετοχή στην Biennale. Πόση ώρα τώρα είμαστε? Εντάξει. Σκεφτήκαμε ότι περισσότερο από το να αντιπροσωπεύσουμε την ελληνική αρχιτεκτονική, οφείλαμε να εμφανίσουμε στην ευρωπαϊκή σκηνή, στη διεθνή σκηνή, μια σκέψη για το ποια είναι η κατάσταση της Ελλάδας και ποια είναι η δυναμική της Ελλάδας. Δηλαδή, όχι το αρνητικό κομμάτι, όχι την κατάπτωση, αλλά να διερευνήσουμε τη δυναμική και τις δυνατότητες μέσα σε αυτή την πτώση. Άλλοι την ονομάζουν καταστροφή. Και σκεφτήκαμε ότι θα μπορούσαμε να κάνουμε μια συζήτηση
που να βγαίνει έξω από τα πλαίσια τα εγχώρια, τα δικά μας, τα ελληνικά, και να την μοιραστούμε με τους ξένους, η οποία θα ξαναέβαζε το ελληνικό τοπίο και την ύπαιθρο και το αγροτικό τοπίο και το γεωργικό τοπίο, θα τα ξαναέβαζε με έναν, ας πούμε, καινούριο, δεν ξέρω, πάντως με έναν ενδιαφέροντα τρόπο στη σκηνή. Λοιπόν, τι είπαμε? Είπαμε ότι υπάρχει αυτό το εξαιρετικό απόθεμα του ελληνικού εδάφους, του ελλαδικού εδάφους, του ελληνικού. Τυχαίνει να είναι η Ελλάδα, θα μπορούσε να είναι οτιδήποτε άλλο. Τυχαίνει εδώ, σε αυτό το νοτιοανατολικό άκρο της Μεσογείου, να είναι η Ελλάδα. Σε αυτό λοιπόν το έδαφος, να αναζητήσουμε τα χαρακτηριστικά αυτού του εδάφους και με δεδομένα στις τάσεις όλες του σύγχρονου πολιτισμού, της τεχνολογίας, των αυτοματοποιήσεων, όλα αυτά, να δούμε πώς μπορεί να προσπέσει η καινούργια συνθήκη ενός τεχνικού πολιτισμού πάνω σε αυτό το αρχαίο έδαφος και να μας ξανακάνει να σκεφτούμε τι είναι αγροτική παραγωγή, τι είναι ένας αγρότης σήμερα και όλα αυτά. Το χαρακτηριστικό έτσι που χρησιμοποιούσαμε και σαν μότο στην επικοινωνία μας ήταν το εξής: ότι η νέα γενιά των αγροτών, ότι οι αγρότες είναι οι κάτοικοι των τοπίων, οι κάτοικοι, οι ενεργοποιητές και οι αρχιτέκτονες των τοπίων, υπό την έννοια ότι αν φτιάξεις ένα αμπέλι, αρχιτεκτονείς το χώρο βεβαίως. Το υποκείμενο λοιπόν αυτό ο αγρότης για μας ήταν η υποδιερεύνηση. Πώς μπορούμε να ξανασκεφτούμε τον κάτοικο της υπαίθρου και κυρίως τον αγρότη. Και είχαμε πει έτσι πολύ εμβληματικά ότι ο καινούριος αγρότης τότε ήταν, τώρα μοιάζει πιο μπανάλ αυτό που λέω, τότε ήταν λίγο πιο φρέσκο, ότι ο καινούριος αγρότης είναι κάποιος στην ύπαιθρο, ένας νέος άνθρωπος στην ύπαιθρο, που από τη μια μεριά κρατάει ίσως ένα κοπτικό, ας πούμε, και από την άλλη μεριά κρατάει ένα λάπτοπ. Δηλαδή, οι τεχνολογίες μας δίνουν δυνατότητα, το λάπτοπ εννοώ με την έννοια της διασύνδεσης, με την έννοια του ότι όταν έχω ένα λάπτοπ δεν είναι μόνο ότι έχω μέσα, είναι ότι έχω όλο τον κόσμο μέσα από την διασύνδεσή μου με το διαδίκτυο. Πώς λοιπόν αυτό μπορεί να ξαναφέρει εναλλακτικές μορφές κατοίκησης στο τοπίο, οι οποίες θα παίρνουν αποστάσεις από αυτό που έχουμε γνωρίσει όλοι τα τελευταία 30 χρόνια, την πολύ μεγάλη οικοδομική φόρτωση του τοπίου με οικοδομήματα και τις αρνητικές συνέπειες, το πέσιμο της ποιότητας και όλα αυτά που σημαίνει αυτό. Άρα, πώς μπορούμε να μιλάμε για ένα είδος αρχιτεκτονικής πρακτικής στο τοπίο, η οποία δεν στηρίζεται μόνο στην οικοδόμηση. Η βασική παρατήρηση είναι αυτή είναι μια φωτογραφία του Λίκου Δανειλίδη, όπως επίσης και αυτή που βλέπετε, και τις παραθέτω σαν χαρακτηριστικές από αέρα φωτογραφίες της ελληνικής γεωμορφολογίας και της ελληνικής χλωρίδας, οι οποίες αναδεικνύουν αυτό το στοιχείο της πολύ έντονης βιοποικιλότητας. Δηλαδή, το ελληνικό τοπίο έχει μια μοναδική ποικιλία στη θέασή του, στις συνθήκες του, το παιδινό και το ορεινό. Δείτε αυτή τη φωτογραφία. Τα έχει η θάλασσα και η στεριά. Το παιδινό, αυτό το μικρό κομματάκι που καλλιεργείται, με το ορεινό. Το άγωνο με το γόνιμο. Και πάντα όλα αυτά μέσα σε μια από αιώνων, σε μια αρχαία κατοίκηση. Και βεβαίως αυτό το όριο εδώ, σαν ένα όριο που σε μεγάλη κλίμακα μπορεί να φανταστεί κανείς ότι πώς μπορεί να κατοικηθεί αυτή η σχέση στην Ελλάδα με έναν επανάληπτο τρόπο. Διότι θάλασσα και στεριά έχουμε και στις ανατολικές ακτές των Ηνωμένων Πολιτειών. Αλλά αυτή η σχέση δεν μπορεί να οριστεί με αυτόν τον τρόπο. Λέγαμε λοιπόν πώς μπορούμε, αναδεικνύοντας τη βιοποικιλότητα του ελληνικού τοπίου, να αναδείξουμε τις δυνατότητες που έχει στον τρόπο που θα μορφοποιηθεί είτε από μια αγροτική πράξη, μια οποιοδήποτε τύπου οικονομική πράξη, μια αρχιτεκτονική πράξη, η οποία όμως θα αναπαράγει αυτό το στοιχείο της ποικιλίας. Αρχιτέκτονες είμαστε, μας δίνεται ένας εκθεσιακός χώρος, καλούμαστε αυτές τις διάφορες, περισσότερο θολές και καθαρές ιδέες που έχουν στο μυαλό μας, να τις εκφράσουμε με έναν καθαρό τρόπο στον χώρο. Μας διαδίδεται λοιπόν το περίπτωμα της Βιενάλε, δεν το έχω αυτή τη στιγμή, είναι ένας ενδιαφέρον περίπτωμος χώρος, μονοκόμματος, και πώς μπορείς να εκφράσεις αυτές τις σκέψεις πέρα από ένα βιβλίο που έγινε για όλη αυτή την ιστορία στον χώρο και με ένα συμβολικό ή κυριολεκτικό τρόπο. Ο σπόρος, για τον οποίο γίνεται πολλή συζήτηση για τους παλιούς σπόρους
και που είναι μια πολύ χρήσιμη συζήτηση, διότι ο σπόρος είναι η μήτρα της ποικιλίας και της ποιότητας στο διατροφικό προϊόν ή στο αγροτικό προϊόν, ετέθη στο κέντρο του ενδιαφέροντός μας. Και κατά κάποιο τρόπο σκεφτείτε συμμεριστείτε μαζί με αυτή τη σκέψη. Ο σπόρος τι είναι? Ο σπόρος είναι αυτό που υπάρχει πριν από ένα φυτό. Άρα, αν σκεφτούμε ότι το φυτό είναι το οικοδόμημα, είναι δηλαδή μια αρχιτεκτονική παρουσία, μια υλική παρουσία μέσα στον χώρο, καθώς ο σπόρος προηγείται αυτού, ο σπόρος είναι κατά κάποιο τρόπο το software, είναι το πρόγραμμα που οργανώνει τη μορφή του τοπίου. Η διάταξη των σπόρων, ο τρόπος που φύγεται το τοπίο, αυτό ακριβώς το πράγμα είναι το οποίο μετά παράγει την αρχιτεκτονική του τοπίου. Και έτσι εντοπιστήκαμε στη μορφή και τη δομή του σπόρου και για να σας δείξω κατευθείαν, παράξαμε αυτό το αντικείμενο που είναι 12 μέτρα μήκος και μέγιστο πλάτος γύρω στα 3,5, το οποίο όπως βλέπετε είναι η κυβωτός, το όνομα που σας είπα είναι η κυβωτός, την οποία σκεφτήκαμε σαν ένα είδος αποθήκης, δεν τρέπομαι να πω μπακάλικου, ένα είδος κατοικίας μέσα στον οποίο θα συμπυκνώναμε πάρα πολλά από τα ίχνη του ελληνικού τοπίου μέσα στην ποικιλία του. Και βλέπετε πώς σκεφτήκαμε να οργανώσουμε το χώρο, δηλαδή σε αυτό το 12μέτρο ατρακτοειδές σχήμα, βάλαμε τον θεατή, δηλαδή μπαίνει στο περίπτερο και κάνεις μια βόλτα εδώ και σε αυτό το πλατή στοιχείο που βλέπετε εδώ στο σπόρο είναι αυτό το πλατή στοιχείο εδώ, αυτό η φλούδα και το ψαχνό μέσα προσπαθήσαμε να τα εκφράσουμε με αυτόν τον τρόπο. Στο ψαχνό μέσα, στον πυρήνα είναι οι ίδιοι άνθρωποι και γύρω-γύρω είναι αυτός ο αποθηκευτικός χώρος. Και δημιουργήθηκε αυτό το αντικείμενο, το οποίο ήταν ένα είδος καραβιού, το οποίο έφευγε από την Ελλάδα και βρισκόταν στη Βενετία μεταφορικά για να παρουσιάσει την ελληνική βιοποικιλότητα και τις δυνατότητες που μπορεί να μας δώσει με την πληροφορία που έχει στο να ξανακαταλάβουμε το τοπίο. Και φτιάξαμε αυτή την κατασκευή, η οποία στο εσωτερικό της, όπως σας είπα, ήταν κάτι ανάμεσα σε φαρμακείο, μαγαζί, σπίτι που μένουν φρικιά, φρικιά, γιατί είχε και μια κουζίνα, είχε κάποια στιγμή μπάγκ να μπορείς να μείνεις, αγροτοφρικιά θα έλεγα εγώ. Και προσπαθήσαμε, και θα κλείσω με αυτό, σε αυτό το project, προσπαθήσαμε να δημιουργήσουμε επειδή μέσα σε σύντομο χρόνο, όταν επισκέπτεται κανείς ένα περίπτερο, δεν μπορεί να μαζέψει πάρα πολύ πληροφορία. Προσπαθήσαμε να δώσουμε μια συγκεκριμένη αίσθηση των τοπίων και αυτή την αίσθηση προσπαθούμε να δώσουμε ενεργοποιώντας και τις 5 αισθήσεις. Οπότε είχαμε μια εγκατάσταση ηχητική, ένα installation με μια εγκατάσταση ηχητική, για να απευθυνόμαστε στην ακοή. Η όραση βεβαίως είναι αυτό το αντιφάγο πράγμα το οποίο όπου και να είσαι έχει μια θέση. Η όραση είναι αυτό που βλέπουμε και πάντα υπάρχει και κυριαρχεί. Αλλά πέραν αυτού οι επισκέπτες είχαν δυνατότητα να δοκιμάσουν. Εδώ υπήρχαν διάφορα πράγματα, από διάφορα περίεργα παξιμάδια έως και γλυκά και μπορούσαν λοιπόν να γευθούν αυτό το πράγμα. Άρα μπαίνουμε και στο θέμα της γεύσης. Να ήταν απτικό όλο αυτό το αντικείμενο, να πιάσουμε τους καρπούς, τα σπόρια, τα διάφορα πράγματα και βεβαίως η οροφή έγινε, στην οροφή βάλαμε κρεμάσαμε μάλλον αρωματικά φυτά, απευθυνόμενοι στην αίσθηση της όσφρησης, έτσι ώστε να έχουμε μια συναισθητική συνολική εμπειρία μέσα από το διάτριτο αυτό αντικείμενο. Το 2011 και ήδη βλέπετε ότι έχει κυλήσει η κουβέντα σε αυτό που σας λέω ως μια διευρυμένη εννόηση της αρχιτεκτονικής και των αρχιτεκτονικών πρακτικών. Θα σας το παρουσιάσω λοιπόν και αυτό ως μια αρχιτεκτονική πρακτική. Το 2011 κληθήκαμε από το Εθνικό Μουσείο μαζί με το Δήμο Αθηναίων να κάνουμε μια εκδήλωση δημόσιας τέχνης, ας το πούμε έτσι, στην περιοχή της Ακαδημίας Πλάτωνος στην Αθήνα. Οριζόταν το πεδίο για τη δράση μας, δηλαδή θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι στην Ακαδημία Πλάτωνος και αυτό το κάτι θα μπορούσε να γίνει γύρω στις αρχές Σεπτέμβρη που ήταν και η ημερομηνία για τις εκδηλώσεις. Η Ακαδημία Πλάτωνος, από μια φωτογραφία Google είναι αυτή, είναι ένας περίεργος τόπος στην Αθήνα, φαντάζομαι ότι αρκετοί από εσάς και αρκετές θα ξέρετε.
ένας επίπεδος σε μια πολύ υποβαθμισμένη περιοχή, με μετανάστες, που όμως αυτοί οι μετανάστες σε αυτήν την υποβαθμισμένη περιοχή κάθε μέρα και κυρίως τη Σαββατοκύριακα μετατρέπουν αυτόν τον αρχαιολογικό χώρο που αλλιώς ήταν ένα ρημαδιό, ένας έρημος τόπος, σε ένα πάρα πολύ ζωντανό χώρο που κάνουν το πικνίκ τους το Σαββατοκύριακο κτλ. Άνθρωποι πολύχρωμοι, οι οποίοι όμως είναι κάτοικοι της Αθήνας και επαναζωτικοποιούν τους χώρους με τον δικό τους τρόπο και έναν αρχαιολογικό χώρο όπως η Ακαδημία Πλάτωνος ακόμα περισσότερο. Τι κάνουμε εκεί λοιπόν? Με δεδομένη την εποχή, σπέβδω να σας πω ότι αυτό που μας ενδιέφερε, που σκεφτήκαμε να κάνουμε, είναι να διοργανώσουμε ένα δημόσιο γεγονός πατήματος σταφυλιού, με ταυτόχρονη εκφώνηση ή ανάγνωση ποιητικών κειμένων. Θα μου πεις, τι είναι αυτό τώρα, κάτι σαν εμείς παλιότερα θυμόμαστε τη γιορτή του κρασιού, δηλαδή έχει, καταρχήν έτσι εμπεριέχει, που γινόταν στο Δαφνί, εμπεριέχει ίσως κάτι γραφικό ή κιτς σαν ιδέα, να κάνεις ένα δημόσιο πατητήρι, αλλά εμείς το είδαμε έτσι με μια διάθεση κοινωνικής ανταπόκρισης. Δηλαδή δεν θέλαμε να κάνουμε ένα θέαμα, θέλαμε να κάνουμε ένα γεγονός το οποίο να απευθύνεται στο κοινωνικό του περίγυρο, σε αυτό το πολύ ενδιαφέρον πλούσιο κατοίκων που πριτανεύουν και κυριαρχούν οι μετανάστες. Και σας επαναφέρω στη συζήτηση που θέλω να κρατήσουμε σαν νήμα σε όλη τη διάρκεια για το έδαφος. Σκεφτείτε λοιπόν τι είναι το αρχαιοελληνικό θέατρο. Το αρχαιοελληνικό θέατρο, δεν θα πω καμιά ξυπνάδα, θα πω το αυτονόητο, είναι μια διαμόρφωση του φυσικού εδάφους, μια τεχνικοποίηση του εδάφους. Σας θυμίζω πριν όλη αυτή τη συζήτηση περί βαθμίδων στο έδαφος. Μια τεχνικοποίηση του εδάφους, η οποία καλείται να παραλάβει τη συνάθρηση των ανθρώπων, οι οποίοι εκεί προσφεύγουν σε αυτό που ξέρουμε ως αρχαίο θέατρο, ως αρχαία τραγωδία. Και η παρατήρηση που κάναμε, αυτό είναι ένα πατητήρι από ένα αγγείο της κλασικής εποχής, ένα πάτημα του σταφυλιού. Η ιδέα που είχαμε ήταν να φέρουμε κοντά το θέατρο με το τοπίο. Την ιδέα της θεατρικής πράξης με το υπόβαθρο του τοπίου, με το υπόβαθρο του εδάφους. Και ενώ δεν είχαμε ένα επικλινές εμείς έδαφος, σπεύσαμε να φτιάξουμε ένα έδαφος που να έχει μια θεατρικότητα, δηλαδή στην Ακαδημία Πλάτωνος, απλώσαμε αυτά τις αχυρόβαλες, με έναν τρόπο ώστε να φτιαχτεί ένα θέατρο και μια σκηνή για το πάτημα του πατητηριού που θα γινόταν στον κάδο αυτόν στη μέση. Νομίζω ότι δεν είναι αυθαίρετη αυτή η σύγκληση που κάναμε ανάμεσα στο πατητήρι, το θέατρο και τον αρχαιολογικό χώρο, καθώς, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, ο Διόνυσος είναι αυτός ο Θεός ο οποίος εμπνέει την άρθρωση λόγου θεατρικού και ταυτόχρονα βεβαίως είναι ο Θεός ο οποίος υποστηρίζει την ευλογημένη σχέση του ανθρώπου με το κρασί. Η σχέση λοιπόν του ανθρώπου με το κρασί και η σχέση του ανθρώπου με το θέατρο έχουν σε κοινό στοιχείο το λόγο. Το κρασί πίνεται γύρω από ένα τραπέζι και οι άνθρωποι μιλάνε και το θέατρο επισυμβαίνει σε έναν χώρο όπου οι άνθρωποι επικοινωνούν διαμέσου της παράστασης. Και δεν είναι τυχαίο ότι ο Διόνυσος θα συνερεί αυτά τα πράγματα σε ένα ενιαίο στοιχείο. Στήσαμε λοιπόν αυτό το θέατρο και έγινε αυτή η διαδικασία του πατήματος του σταφυλιού παίρνοντας ένα τέμπο, ένα αριθμό από μουσικούς, οι οποίοι κατά κάποιο τρόπο προκαλούσαν αυτό το διονυσιασμό που θα συνόδευε το πάτημα του σταφυλιού και μαζί, θα το δείτε σε ένα βίντεο που θα σας δείξω τώρα, καλέσαμε μια ομάδα, το Poetry Now, μια ομάδα σύγχρονη έτσι, νέων σχετικά ποιητών από την Αθήνα, να κάνουν ταυτόχρονες εκφωνήσεις κειμένων. Μετά από αυτή την εκδήλωση, οι αχυρόβαλες μαζεύτηκαν όλες μαζί, τυλίξαν τον κάδο και αφήσαμε τον ήχο, την ηχογράφηση για 15 μέρες, την ηχογράφηση αυτού του γεγονότος να είναι σαν ένα είδος ηχητικού γλυπτού μέσα στον χώρο. Βλέπετε εδώ αυτή την αναλογία που κάνουμε ανάμεσα στις αρχαίες πέτρες, τα strawberries, τα χειροδεμάτια, αλλά και τους ίδιους τους ώμους των πολυκατοικιών. Πριν περάσω στο επόμενο, έτσι για λίγο να σας δείξω ίσως ένα βίντεο
ή από αυτό το project ή να προχωρήσουμε. Πρόσφατα έγινε στο Guggenheim στη Νέα Υόρκη, μάλλον τρέχει τώρα μια έκθεση που έχουν ζητήσει 100 project από 100 πόλεις της Αθήνας και του κόσμου και μας καλέσανε να παρουσιάσουμε το παράδειγμα της Αθήνας μέσα από αυτό. Τέλος πάντων, μας περάσουμε στο επόμενο. Λοιπόν. Σε αυτό το βίντεο θα δείτε πώς... δεν έχουμε ήχο όμως, έχει μικρή σημασία, αφήστε το. Λοιπόν, ας γυρίσουμε επομένως. Πάμε τώρα στην πόλη. Μια σκέψη για το έδαφος πάνω στην πόλη ήταν αυτή που έδωσε την ευκαιρία, μας έδωσε την ευκαιρία να εξελίξουμε ένα project το οποίο ονομάστηκε Πληθοδομές. Έγινε μια έκθεση το 2011, όχι το 2012, πέρυσι, στο Μουσείο Μπενάκη στην Αθήνα, όπου παρουσιάστηκε μια προβληματική γύρω από αυτό που ονομάζουμε πληθοδομές. Οι πληθοδομές είναι μια σκέψη αρχιτεκτονική η οποία θέλει να συζητήσει εναλλακτικά, κριτικά, σκεπτόμενη μελλοντολογικά, αν θέλει κανείς, μια κριτική σκέψη η οποία θέλει να αφήσει πίσω της την πολυκατοικία και να πει μετά την πολυκατοικία τι. Δηλαδή η πολυκατοικία είναι το δεσπόζον και το δεσποτικό, το κυρίαρχο παράδειγμα μορφής οίκησης που έχουμε τόσο για την πόλη, αλλά πολλές φορές και για την ύπαιθρο στην Ελλάδα. Η σκέψη αυτή ξεκίνησε την ίδια εποχή όπου σχεδιαζόταν ένα